Αγαπητοί τηλεθεατές, Αγαπητοί τηλεθεατές, είμαι θερμά συγκινημένος είμαι εξεγγελμένος για την υπερβολικά θερμή παρουσία σας. με την κυβερνησία σας. Δηλώνω υπεύθυνα Δηλώνω υπεύθυνα, ότι θα είμαι ικανοποιημένος ζευγαρωμένος, και θα υποστηρίξω τα συμφέροντά σας, αφέροντάς σας, θα τα υποστηρίξω θα φερίσω, μέχρι μέρση, τελικής πτώσεως. αμερικής πιστώσεως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ Ευχαριστώ πάρα πολύ, Που με επισκεφτήκατε απόψε ευεργετηθήκατε απόψε, και δηλώνω μπροστά στους δημοσιογράφους με συγγράφους, ότι θα φανώ αντάξιος με συντάξιος, στην ψήφο σας με ψήφο και σας. στην εμπιστοσύνη σας. Με εμπιστοσύνη Σας σας. ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή Υγεία και καλή ευτυχία. υγεία. καλές απόκριες. Καλή απόκριση. Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά. Καλά πολλά. Καλές. Καλά γαμίσα. Καλά γαμίσα τις παντόφλες.